Καλημέρα. Λοιπόν, οι διακοπές μας ξεκινήσανε, μιας και το καλοκαίρι δεν καταφέραμε να τις κάνουμε και βρισκόμαστε στην υπέροχη Θεσσαλονίκη. Θα έχουμε μπροστά μας 3-4 μέρες εδώ στη Θεσσαλονίκη και μετά θα έχουμε άλλες 3-4 μέρες στη Χαλκιδική, θα τα δείξουμε όλα. Έχουμε φτάσει στο υπέροχο ξενοδοχείο μας εδώ στη Θεσσαλονίκη και η περιπέτειά μας εδώ ξεκινάει. Αυτή είναι η θέα από το μπαλκόνι του ξενοδοχείου μας. Εντάξει, δεν βλέπουμε θάλασσα, αλλά βλέπουμε αρκετά τη Θεσσαλονίκη. Είναι πάρα πολύ ωραία η θέα, ανοιχτή. Πάμε να δούμε λίγο και το δωμάτιο. Μας συγχωρείτε για την εγκαταστασία, γιατί χτες ήρθαμε και τα αφήσαμε άρον-άρον. Ωραίο δωματιάκι, τα κρεβατάκια μας. Αρκετά καλό το δωμάτιο, καθαρό, κανένα πρόβλημα. Τουλαπίτσα. Εδώ είναι το μπανάκι μας. Δεν χρειάζεται να δείτε παραμέσα. Πολύ καλό. Hello. Λοιπόν, και η ξενάγηση των διακοπών μας στη Θεσσαλονίκη ξεκινάει. Και η βόλτα μας συνεχίζεται στην παραλία της Θεσσαλονίκης. Μάικας Αλέξανδρος. Εννοείται ότι βγάλαμε τις φωτογραφίες μας. Πάμε προς το Λευκό τον Πύργο και θα πιούμε καφεδάκι σε αυτά εδώ τα υπέροχα καραβάκια. Θα τα δείξουμε και από μέσα. Καλό καφεδάκι. Και επιλέξαμε το αργό για να πιούμε το καφεδάκι μας. Αυτό είναι το καραβάκι που θα μας πάει τη βόλτα. Να ευχαριστηθούμε τον καφέ μας. Γεια σας κύριε Μουστόπουλε. Θα κάτσουμε εδώ ή πάνω? Πάνω, δεν με νοιάζει. Θα χεστείς πάνω σου. Εδώ βλέπουμε τη βολτούλα μας μέσα από το καραβάκι. Ο Λευκός ο Πύργος. Έχουμε μέσα από την παραλία της Θεσσαλονίκης πιάτο όλη την ωραία θέα της Θεσσαλονίκης. Και συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Και εδώ συνεχίζει τη βόλτα μας μέσα από το καραβάκι και θα τραβήξουμε πλάνο από την παραλία της Θεσσαλονίκης μέσα από το καραβάκι. Απολαύστε τη θέα, σας αφήνω να την απολαύσετε. Και εδώ συνεχίζεται η βόλτα μας με πλατεία Αριστοτέλους. Όλες οι υπέροχες καφετέριες, ξενοδοχεία και εννοείται οδεύουμε και προς το Λευκό Πύργο. Η υπέροχη Θεσσαλονίκη. Τα παιδιά είναι απίστευτη, πάρα πολύ όμορφη με τα καραβάκια. Την προτείνω. Οι τιμές τους είναι σχετικά φυσιολογικές. Μπροστά μας ο Λευκός Πύργος. Και συνεχίζουμε τη διαδρομή μας. Λοιπόν, ναι, είμαστε στο ξενοδοχείο, αλλά τώρα θα πάμε να δούμε από το μεσημεριανό μας, το οποίο πήγαμε σε ένα γεωργιανό εστιατόριο. Πάμε να δούμε τι φάγαμε.
Ζούμε. Α, ωραία πράγματα. Για πάμε να το απολαύσουμε. Λοιπόν, σασλίκ, Ατζαρούλι χατσαπούρι, το οποίο φαίνεται εκπληκτικό. Θα κάνουμε το δούλεμα που χρειάζεται μόνοι μας. Παιδιά, είναι απίστευτο. Και με τσιμπέλι. Αυτά είναι. Νομίζω ότι βρισκόμαστε στον παράδεισο, αλλά δεν το ξέρουμε. Παιδιά, δεν υπάρχει. Και αυτός είναι ο τρόπος που τρώγεται. Σπόνσορ από τον Δημήτριο Μουστόπουλο. Απλά απίστευτο. Και μας φέραν εδώ τα γεωργιανικά χινκάλι. Γεωργιανά, συγγνώμη. Να δείξουμε λίγο πώς τρώγονται. Παίρνεις, δαγκώνεις, φάζουμε, τρως το υπόλοιπο με λίγο πιπέρι και απολαμβάνεις τη ζωή σου. Ακριβώς αυτό. Διότι είμαστε στον παράδεισο σήμερα και πρέπει να απολαύσουμε με όσο αγάπη γίνεται αυτά που θέλουμε. Τρώγε. Παιδιά, μυρίζει υπέροχα. Να καείς. Πήγα λίγο μακριά. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τσιμπουρέκι. Τέλειο. Το τελευταίο πιάτο πιστεύουμε να είναι το τελευταίο πιάτο. Μιας και εδώ βλέπουμε τη βότκα, η οποία λέγαμε ότι εδώ και 3 καραφάκια ότι θα είναι το τελευταίο. Αλλά συνεχίζουμε ακόμα, ναι. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε και το τσιμπουρέκι και να σας πούμε μετά τη γνώμη μας ποια είναι. Πάνω απ' όλα να δούμε τη γέμιση. Σβήσε. Μόλις το απολαύσουμε θα σας πούμε.